Γεια, καλώς ήρθες στο κανάλι του Make Your Music. Το ήξερες ότι τα ημιτόνια χωρίζονται σε τρεις διαφορετικές κατηγορίες? Ποια είναι τα ημιτόνια, το έχουμε πει σε άλλο βίντεο, είναι εδώ πάνω και πάμε να δούμε σήμερα τις τρεις κατηγορίες που χωρίζονται τα ημιτόνια. Η πρώτη κατηγορία είναι τα φυσικά ημιτόνια, δεύτερη κατηγορία είναι τα χρωματικά ημιτόνια και η τρίτη κατηγορία είναι τα διατονικά ημιτόνια. Πρώτη κατηγορία λοιπόν, τα φυσικά ημιτόνια, είναι το μι φα σι ντο. Είναι αυτά που είναι στη φυσική κλίμακα, μέσα στις νότες μας, την ώρα που παίζουμε, είναι τα μόνα ημιτόνια που υπάρχουν. Αν δεν χρησιμοποιήσουμε δηλαδή, αν πάμε μάλλον τις νότες με τη σειρά. Θα το δούμε και στο πιάνο σε λίγο. Και τα χρωματικά ημιτόνια, είπαμε, είναι αυτά που έχουν το ίδιο όνομα. Δηλαδή, αν πάμε στο ντο και παίξουμε και ντο δίεση, άρα ντο δίεση, είναι ένα ημιτόνιο που έχει το ίδιο όνομα. Δηλαδή ντο και ντο δίεση. Άρα έχουν το ίδιο όνομα, λέγονται χρωματικά. Τα διατονικά ημιτόνια είναι αυτά που αν πάρουμε ένα τόνο, ας υποθέσουμε το σολ λα και ανεβάσουμε το σολ στη σολ δίεση και παίξουμε σολ δίεση λα, έτσι δημιουργούμε ένα ημιτόνιο το οποίο έχει διαφορετικό όνομα, δηλαδή μία νότα λέγεται σολ δίεση, η άλλη λέγεται λα, άρα είναι ένα διατονικό ημιτόνιο. Και όπως είπαμε πριν λίγο, τα μι φα και το σι ντο, τα φυσικά, είναι τα μόνα που υπάρχουν μέσα στην φυσική κλίμακα. Αυτές είναι οι κατηγορίες των ημιτονίων, χρωματικά, διατονικά και φυσικά. Και φυσικά, ό,τι απορία έχεις μου στέλνεις στα social, κάνεις εδώ κάτω μία εγγραφή, ένα subscribe αν σου άρεσε αυτό το βίντεο και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο. Να σε καλά, φιλιά πολλά, γεια!